Hold up. Γεια σας παιδιά, αυτό είναι το επεισόδιο 1 της σειράς του Minecraft. Το επεισόδιο είναι μαζί με τον Πάνω 200. Γεια. Όπως Παναγιώτης Εμιλιάνο, κάπως έτσι, το κανάλι του. Δεν ξέρω αν το πω, δεν μπορώ. Θα είναι στο description το κανάλι. Το πρώτο επεισόδιο θα είναι survival games. Επίσης, το έχω κάνει 1000 φορές το πρώτο βίντεο, δεν το έχω πετύχει ούτε μία. Πάμε να το πετύχουμε. Και θέλω να πω ότι θα κάνω και διάφορα βίντεο με άλλους YouTubers. Ωραία, όπως... θα φύγουμε με τη μία. Δεν θα πάω εγώ πρώτος και εσύ φύγε. Εγώ θα πάω από πίσω. Έλα, ωραίος, βρήκα άξ. Δεν είσαι. Θα κάνουμε team, Ναι ρε. Έχω ένα. Ω, έναν τι σου έτυχε. Και δεν το φορούσε. Άντε πιο πολλά τι δεν ανοίγουνε. Έλα, σου έχω. Ω, δεν χρειάζομαι. Σχεδόν full iron είμαι. Full iron. Σχεδόν, μόνο παντελόνι μου λείπει. Ναι. Πού είσαι? Σοβαρά. Είσαι κέντρο, περίμενε, έρχομαι. Μη φύγεις. Έχω πάει σε κάτι σπίτια να ψάξω. Ω, είσαι κάποιος. Ένα κέντρο ρε, μη φύγεις. Δεν είναι. Ένα κέντρο ρε. Είναι δύο άτομα. Πού? Τα έφαγα και τα δύο, σου έχω items. Έχω πάει κέντρο. Βρήκα έναν, περίμενα να το σκοτώσω. Έλα ρε, κανένας δεν έχει iron. Τελώνει. Σου έχω καλά items. Πολύ καλά. Φύγε από εκεί, έλα κέντρο. Μην τα φάνεις. Με βλέπεις? Όχι, δεν σε... Α, σε βρήκα. Πού είσαι? Βλάκα, πού τα βρήκες, εσύ είσαι. Πού είναι. Α, εσύ είσαι εκεί. Έλα, πίσω σου είναι δύο άτομα, τι είναι. Παρά items. Έλα. Πάρε αυτά. Δεν έχω κάτι άλλο, έχω και παντελόνι. Πάρε και bow. Πού τα βρήκες όλα αυτά ρε? Πάρε ένα ιστό να το σχώσεις. Ωραία, ακολούθαμε, βρήκα κάτι παίχτες, ζουμπάκια είναι. Ναι, εκεί πέρα τους είδα κι εγώ, έλα. Πες από εδώ ρε, να. Εγώ δεν κλείδωσα, πού είσαι. Έλα, προχώρα. Είχε ένα legend block και όταν το πατάς πηγαίνει, σε πετάει. Ωραία, αυτοί θα πήραν ένα... Τα πήραν τα chest. Ναι, τα πήραν ένα, από εκεί θα είναι. Άι, πάμε. Αυτό το τέτοιο survival... Έχω καπέλο. Γκολ. Αυτό το survival game νομίζω θα έχει επιτυχία. Νάτι. Πούντι. Άμπαλος είναι. Ω, iron boot σε εσένα, όχι. Iron. Είναι team. Τώρα. Είναι καλή. Ωραία, πετέρω. Έχει χάξει ένας. Έχει hacks. Ναι. Oh my god, τρέχω. Εγώ κυνηγάω τον έναν. Πόσο χάρτη είσαι? Έλα να τον πάω κάπου. Πεθαίνω. Πεθαίνεις? Μη πεθάνεις ρε, μη πεθάνεις. Τρέχω εγώ ρε. Τρέχω! Ανέβηκα πάνω. Έλα, πήρα έναν. Μοιρές. Ναι. Μη γύρε. Άμα με δεις πώς είναι κινητή. Όπα, μου λένε δύο, πώς πάνε δύο. Να, εδώ είναι, περίμενε. Πες. Ω καλά, φύγε. Τον έριξα, έλα. Ωραία, το πήρα, έλα. Είναι άλλος και πάνω. Ο hacker. Περίμενε να πάω. Έχεις
golden apple. Όχι. Ρε. Κάτι καλύτερο έχει? Ανέβηκα εγώ. Όχι. Εδώ σιγά, από εδώ πήγε, από εδώ είναι. Να το. Ένα σκάκι μυρίσουν και πέφτει. Όχι ρε, πέθανα! Πέθανες. Γαμώ, τι Ένα δεν πειράζει, τον έχω εγώ, μη βγεις. Ήπισα. Θα το ρίξουνε. Μπράβο. Ρε βλάκα πως πέθανα. Και κάνα 5 ώρες να κάνω ρετζέν. Σιγά τα items που είχε ρε. Με πέταξε από το πάνω. Μίξε μία και έχει τέτοια. Έχει και από κάτω item. Αλλά έπεσαν τα άλλα, τα iron. Όχι ρε. Τα άλλα έπεσαν όλα. Όλα. Έχει και εδώ πέρα κάτω, αλλά είναι άμπαλ. Άχρηστο για σένα. Πούντος. Ω, deathmatch ρε, έλα. Έλα, το όχι. Είναι άμπαλ στο deathmatch. Ω, πέταξε το sword μου ρε. Βλέπω εδώ πέρα έχει iron σχεδόν full. Του λείπει μόνο καπέλο. Και εσύ είσαι ένα, πού είναι ο άλλος. Άνα, εδώ πέρα είναι ένας, είναι και δύο full iron εκτός το καπέλο. Κι εγώ περίπου είμαι. Σε πολλά σε καπέλο. Θα τους αφήσω να παίξουν PvP ρε. Σε βάλει στόχο τώρα. Θα βάλεις ένα πρώτο στόχο. Στον άλλο βάζεις δύσκολο βάζεις στόχο πρώτα για να βάλει μετά εσένα. Όχι, θα τους αφήσω να παίξουν PvP. Έχει να έρθει στο κέντρο. Τον έχω ρε, έλα τον έχω. Με κυνηγάνε και οι δύο ρε. Όχι. Τον έφαγε, έλα. Πεθάνει ο άλλος, έλα. Όπα. Ένα στάκι είναι ρε, πήγαινε φάντονε. Τι είναι ένα? Τρέχα, ένα στάκι είναι ρε, γρήγορα. Βλέπεις, φοβάται. Θα πεθάνω κι εγώ όμως ρε. Καλά, όχι ρε. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το επεισόδιο. Πήγαμε deathmatch, GG. Πήγαμε deathmatch, δεύτερη θέση, μια χαρά. Ευχαριστώ που το είδατε. Είμαστε μαζί με τον Πάνο 200, τον Αγιώτη Εμιλιάνο. Γεια σας. Bye. Hold up.